συναδέλφισες και συνάδελφοι. Κύλησε πολύ νερό στο βλάκι από την τελευταία συνάντησή μας, από την προηγούμενη συνέλευσή μας. Πολλά και σύνθετα γεγονότα σημάδεψαν τις εξελίξεις αυτού του χρόνου που πέρασε. Εκτιμάμε ότι μέσα σε αυτή την περίοδο κάναμε πραγματικά οτιδήποτε περνάει από το χέρι μας, προκειμένου οι δικαστές της Δημόσιας ΑΕΠ της Αττικής να μπορούμε να οργανώσουμε τις διεκδικήσεις και τους αγώνες μας για τις σύγχρονες ανάγκες μας. Η χρονιά που μας πέρασε σίγουρα σημαντεύτηκε από το νομοσχέδιο της κυβέρνησης για την δίθε αναβάθμιση της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Από την πρώτη στιγμή αναδείξαμε τα ψέματα της κυβέρνησης, όπου μέσα από φιέστες και πανηγύρια διαφήμιζε παντού ότι η κατάσταση αλλάζει προς το καλύτερο στην επαγγελματική εκπαίδευση της χώρας μας. Από την άλλη, αποκαλύψαμε την πραγματική ουσία του νομοσχεδίου, αυτό δηλαδή που πραγματικά κρύβεται πίσω από τα μεγάλα λόγια. Αναδείξαμε ότι η μετανομασία των ΔΙΕΚ σε ΣΑΕΚ αποτέλεσε απλώς ένα βαφτίσι χωρίς καμιά ουσία. Κάτι το οποίο ήδη ζούμε μέσα στις σχολές μας από το πρώτο τους άνοιγμα και τη χρονιά που διανύουμε. Το ίδιο το νομοσχέδιο άλλωστε αποτελεί μια ανοιχτή και προκλητική προσπάθεια προκειμένου να προσαρμοστεί ακόμα καλύτερα η επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση στις ανάγκες των επιχειρηματιών και της αγοράς και γενικά και σε τοπικό επίπεδο. Αλλά ακόμα και η ίδια η επαγγελματική εκπαίδευση να λειτουργεί με τα κριτήρια της αγοράς. Της αγοράς. Ήδη βιώνουμε, για παράδειγμα, συγχωνεύσεις σχολών στο όνομα της μείωσης του κόστους, της μη βιωσιμότητας κλπ. Όλα αυτά τα λέγαμε, καθώς σε αυτό το νομοσχέδιο δεν υπάρχει ούτε μια γραμμή που να αφορά τα πραγματικά μας προβλήματα, τις πραγματικές μας ανάγκες. Για παράδειγμα, ούτε για δείγμα δεν υπάρχει αναφορά για την υποχρεωτική πληρωμή της πρακτικής μας, τη δημιουργία νέων σύγχρονων εργαστηρίων και σύγχρονων κτηρίων για συγγράμματα και βιβλία για τις ειδικότητές μας, την πρόσληψη μόνιμου προσωπικού, την κατάργηση του παράβολου για τον ΕΟΒΕΠ κλπ. Μάλιστα, αξίζει να σημειωθεί ότι η μεγάλη αναγνώριση του Συλλόγου που προέκυψε και από τη μεγάλη συμμετοχή στις συλλογικές διαδικασίες του Συλλόγου μας τα προηγούμενα χρόνια, μας έδωσε τη δυνατότητα να τοποθετηθούμε στην Επιτροπή Μορφωτικών Υποθέσεων της Βουλής όταν συζητιόταν το συγκεκριμένο νομοσχέδιο για πρώτη φορά στην ιστορία μας. Έτσι, έγινε δυνατόν να ακουστούν και εκεί οι προβληματισμοί, οι σκέψεις χιλιάδων συναδέλφων και συνάδελφων για την άθλια κατάσταση της ΑΕΠ, οι πραγματικές ανάγκες των σπουδαστών. Η χρονιά που πέρασε ήταν επίσης χρονιά αγώνων και τεράστιων κινητοποιήσεων για όλα τα τμήματα της νεολαίας, με κορυφές της κινητοποίησης των μαθητών και των φοιτητών ενάντια στα ιδιωτικά πανεπιστήμια, στις οποίες συμμετείχαμε δυναμικά, θέτοντας τα δικά μας αιτήματα. Τα μεγάλα αγροτικά συλλαλητήρια των φτωχών αγροτών, όπου πολλοί συνάδελφοι συμμετείχαν, καθώς είτε οι οικογένειές τους είναι αγρότες, είτε ως ένδειξη αλληλεγγύης. Φυσικά, ξεχωρίζουμε τη στήριξη στον Παλαιστινιακό λαό και σε όλους τους λαούς της Μέσης Ανατολής που αντιμετωπίζουν αυτή τη στιγμή την απαράδεκτη επιθετικότητα του κράτους δολοφόνου του Ισραήλ. Παράλληλα, συμμετείχαμε σε όλες τις απεργιακές κινητοποιήσεις των εργαζομένων, όντας και οι ίδιοι εργαζόμενες και εργαζόμενοι, αλλά και γνωρίζοντας καλά ότι ο αγώνας της εργατικής τάξης είναι αγώνας που αφορά το μέλλον μας, που αφορά τους όρους με τους οποίους εργαζόμαστε, είτε θα μπούμε στην αγορά εργασίας. Φυσικά, δεν λέμε ότι τα κάναμε όλα καλά. Είναι πολλά τα ζητήματα που χρειάζεται και το νέο Διοικητικό Συμβούλιο να δει καλύτερα. Με κύριο τη σταθερή συνεδρίασή του και τη ζωντανή και δημιουργική συζήτηση στα πλαίσια αυτά. Χρειάζεται να δούμε καλύτερα τα αντανακλαστικά του Διοικητικού Συμβουλίου μπροστά σε προβλήματα που μπορεί να προκύπτουν, ώστε να έχουμε άμεσες και συντονισμένες παρεμβάσεις και κινητοποιήσεις. Παράλληλα, είναι ζήτημα το πώς οι τριμελείς επιτροπές στις σχολές τη χρονιά που μας έρχεται θα βοηθηθούν από το νέο Διοικητικό Συμβούλιο, ώστε να παίξουν τον πραγματικό τους ρόλο ως τα αυτιά και τα μάτια του συλλόγου σε κάθε σχολή, τους οργανωτές της πάλης και της διεκδίκησης σε κάθε χώρο. Χρειάζεται να δυναμώσει ακόμα περισσότερο η συνεργασία μας με τα συνδικάτα, τις οργανώσεις των εργαζομένων. Η προοπτική άλλωστε όλων μας στους χώρους δουλειάς είναι κρίσιμο και σοβαρό ζήτημα που μας απασχολεί όλους. Να αποκαλύπτεται δηλαδή η πραγματική κατάσταση στους χώρους αυτούς σε σχέση με αυτά που μας παρουσιάζουν στις ΑΕΠ μας, να γίνεται καλύτερα κατανοητό ότι κάθε βελτίωση των όρων ζωής και δουλειάς των εργαζομένων και στους χώρους δουλειάς περνάει αναγκαστικά μέσα από οργανωμένη πάλη.
μέσα συνελεύσεων ανασχολεί. Η ζωντανή συζήτηση μέσα σε κάθε σχολή, η ανταλλαγή γνωμών, οι συλλογικές αποφάσεις για συλλογική δράση, πιστεύουμε ότι μπορεί και πρέπει να είναι ο τρόπος με τον οποίο θα παλεύουμε μέσα σε κάθε σχολή. Έτσι, άλλωστε, μέσα σε κάθε χώρο γνωρίζουμε για αρχή συναδέλφους και συναδέλφους που προβληματίζονται σαν και εμάς, που σκέφτονται ότι κάτι πρέπει να γίνει, ξανά σαν εμάς, ανθρώπους τους οποίους πριν δεν πιστεύαμε ότι υπάρχουν γύρω μας και μέσα από τις γενικές συνελεύσεις τους γνωρίσαμε και γίναμε ομάδα. Εκεί πάντα διαπιστώνουμε ότι δεν είναι μόνο το τμήμα μας ή εμείς που έχουμε ζητήματα, αλλά είναι και άλλοι πολλοί. Άρα έχουμε την ευκαιρία από κοινού να συζητάμε και να αντιμετωπίσουμε κλπ. Αυτός ο όμορφος και δημοκρατικός τρόπος λειτουργίας για τη σπουδαστική κοινότητα κάθε ΣΑΕΚ δεν προβλέπεται βέβαια από τον κανονισμό λειτουργίας των σχολών μας, όμως εμείς οι ίδιοι τον κάναμε και θα τον κάνουμε πράξη. Είναι η φυσική συνέχεια των πραγμάτων όταν τα ζητήματα είναι πιεστικά σε κάθε σχολή και δημιουργείται η ανάγκη για κοινή συζήτηση και δράση. Αυτό το έκαναν πράξη οι σπουδάστριες και οι σπουδαστές πέρσι σε διάφορες σχολές, με χαρακτηριστικά παραδείγματα τον Άγιο Δημήτριο, το Εγάλεο, όπου δεκάδες μαζεύτηκαν, συζήτησαν, προχώρησαν σε ανάλογες δραστηριότητες. Φέτος έχει πραγματοποιηθεί ήδη μια πολύ μαζική συνέλευση στη ΣΑΕΚ του Δρομοκαητίου. Έτσι, κουρελιάσαμε και στην πράξη τους πανηγυρισμούς της κυβέρνησης περί αναβάθμισης των σχολών μας. Εκεί που φάνηκε πραγματικά πόσο τους πείραξε η παρουσία και η δράση του Συλλόγου ήταν η επιστολή που συντάξαμε και δημοσιεύσαμε λίγες μέρες μετά την ψήφιση του νομοσχεδίου, όπου καταγραφόταν η πραγματική κατάσταση στις σχολές μας, κάτι που ενόχλησε διοικήσεις, υπουργεία και οδήγησε σε ένα πρωτόγνωρο κύμα τρομοκρατίας απέναντι σε εκλεγμένα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου ή ακόμα και πιέσεις σε σπουδαστές μέχρι και να υπογράψουν ότι διαφωνούν με αυτά που κατήγγειλε ο Σύλλογος. Όταν ήρθαμε αντιμέτωποι με όλη αυτή την κατάσταση που πραγματικά πρώτη φορά την κρίζαμε, καταλάβαμε ότι ήμασταν ήδη νικητές, ό,τι και να γινόταν. Ότι είχαμε χαλάσει για τα καλά την παραδεισένια εικόνα που προσπαθούσε να δημιουργήσει η κυβέρνηση και είχαμε προβληματίσει ευρύτερο αριθμό σπουδαστών. Τη χρονιά που μας πέρασε, καταφέραμε να πετύχουμε μια μικρή νίκη. Άλλη μια σε αυτά που έχουμε καταφέρει σε μια πορεία χρόνων. Αυτό αφορούσε την αύξηση του ορίου ουσιών από 15% στο 20%. Αξίζει να σημειώσουμε ότι φτάσαμε μέχρι και το Υπουργείο Παιδείας στις αρχές του 2023, όταν και ήρθαμε σε σύγκρουση με τις διοικήσεις διαφόρων σχολών, καθώς άδικα και παράλογα άφηναν συναδέλφες και συνάδελφούς μας που είτε εργάζονταν είτε αρρώστηναν, με χαρακτηριστικό παράδειγμα της παρέμβασης στην Ηλιούπολη. Μέσα από όλα αυτά ήρθε και αυτή η μικρή ανάσα. Φυσικά, φέτος αποδεικνύεται και το αντίθετο, ότι δηλαδή ακόμα κατακτήσεις χρόνων δεν μπορούν να θεωρούνται δεδομένες ή μόνιμες σε αυτή την κοινωνία, που σταθερά οι ανάγκες θεωρούνται κόστος, βάρος και έξοδα στον κρατικό προϋπολογισμό. Έτσι και η πρακτική μας άσκηση θυσιάζεται μόνιμα σε αυτή τη λογική. Γι' αυτό δεν καθιερώνουν τη μόνιμη πληρωμή, γι' αυτό και στο ΦΕΚ που την διέπει γράφει «δύναται να πληρώνεται». Γιατί τζάμπα εργαζόμενοι σημαίνει απλήρωτη δουλειά, σημαίνει αμύτητα κέρδη για τα αφεντικά που εμείς θα κληθούμε να δουλέψουμε. Εμείς και από τη σημερινή μας συνέλευση το δηλώνουμε. Δεν θα ανεχτούμε να γίνουμε η πρώτη γενιά μετά από 3 χρόνια που θα κάνει πρακτική απλήρωτη. Δεν θα γυρίσουμε πίσω το ρολόι. Οι συναδέλφες και οι συνάδελφοι από τη ΣΑΕΚ, της ΔΥΠΑ, όπου ακόμα πληρώνουν την πρακτική τους, χρειάζεται να είναι σε διαρκή επαγρύπνευση. Χρειάζεται να ασκηθεί μαζική και μαχητική πίεση προκειμένου να πάρουμε πάλι πίσω αυτό το αυτονόητο δικαίωμα που μας θερούν. Η ίδια η προεκλογική και εκλογική περίοδος χρειάζεται να γίνει από μόνη της μια καμπάνια υπεράσπισης της πληρωμής της πρακτικής μας. Κάθε καινούργια υποψήφια και υποψήφιος με το ψηφοδέλτιο του Συλλόγου μας δυναμώνει και θα δυναμώσει τη φωνή της αγανάκτησης και της διεκδίκησης. Θα ισχυροποιεί συνολικά τη δυνατότητα του Συλλόγου να μπορεί να παλεύει από καλύτερους όρους από την επόμενη κιόλας μέρα. Προτείνουμε από αύριο κιόλας κάθε σχολή, κάθε ΣΑΕΚ που βρίσκονται μέλη του Συλλόγου, προκειμένου να ενημερώσουν για αυτά που συζητάμε, να είναι και μια απάντηση. Να φτιάχνουμε πανό, να τα στείλουμε αμέσως φωτογραφίες του Σύλλογου στα μέσα ενημέρωσης, προκειμένου να δημιουργείται πίεση και κλίμα.
Τις ημέρες των εκλογών να προχωρήσουμε στο Σύλλογο, στα μέσα ενημέρωσης, προκειμένου να δημιουργείται πίεση και κλίμα. Τις ημέρες των εκλογών να προχωρήσουμε σε πλατή μάζεμα υπογραφών, ώστε άμεσα να προχωρήσουμε αμέσως μετά σε δυναμικές παρεμβάσεις και κινητοποιήσεις. Η μάχη αυτή φέτος χρειάζεται να αγκαλιάσει και με καλύτερους όρους τους σπουδαστές από τις αντίστοιχες ΑΕΠ του Υπουργείου Υγείας. Φέτος μπορεί να είναι η χρονιά τους. Φέτος πιστεύουμε ότι αν οργανώσουμε καλά τον αγώνα μας, υπάρχει η δυνατότητα να πετύχουμε ώστε να πληρωθεί η πρακτική τους για πρώτη φορά στην ιστορία. Ήδη αυτό ακούστηκε δυνατά από τη συνέλευση στις ΑΕΠ του Δρομοκαητίου. Η συμμετοχή μας στην απεργία μπορεί να αποκτήσει αυτό το χαρακτήρα ως μια πρώτη μεγάλη συλλογική διαμαρτυρία απέναντι στα αφεντικά που θα στέλνει μήνυμα ότι δεν θα γίνουμε σκλάβοι στον 21ο αιώνα. Δεν ανεχόμαστε την τζάμπα εργασία για κανέναν, δεν ανεχόμαστε να πλουτίζουν κάποιοι λίγοι από τον ιδρώτα μας. Χρειάζεται πιο δυναμικά να ανοίξει η αντιπαράθεση και για μια σειρά σοβαρά προβλήματα που πραγματικά κάνουν την καθημερινότητά μας στις σχολές ανυπόφορη. Για παράδειγμα, υπάρχουν ειδικότητες όπως η αισθητική, η κομμωτική ή η μαγειρική, στις οποίες καλούμαστε να πληρώσουμε πάνω από 100 ευρώ σε κάθε εξάμηνο. Πολλές φορές ξεκινάει και από 250 ευρώ και 300. Θεωρούμε δεδομένο ότι αυτά τα παιδιά θα στείλουν το μήνυμα με τη συμμετοχή τους κατά δεκάδες στο ψηφοδέλτιο του Συλλόγου, ωστόσο όμως αυτό δεν αρκεί. Χρειάζεται σε κάθε ΣΑΕΚ να συζητηθεί πώς θα οργανωθεί η αντίδραση και η διεκδίκηση. Ο Σύλλογος θα αναλάβει να ανοίξει και να δημοσιοποιήσει ακόμα περισσότερο αυτή την άθλια κατάσταση. Το ζήτημα των υποδομών και των εργαστηρίων χρειάζεται άμεσα να τεθεί στο επίκεντρο, καθώς δεν πρόκειται μόνο για θέμα που αφορά την ποιότητα των σπουδών μας, αλλά πολλές φορές τίθεται και θέμα επικινδυνότητας. Αρκεί να πάει κανείς μια βόλτα στη ΣΑΕΚ του Πειραιά, στη Σεβιτανίδιο, στην Κηφισιά, στο ΔΥΠΑ Ηράκλειο και άλλες πολλές. Ας σκεφτούμε μόνο ότι πέρσι αποφάσισαν να κλείσουν το κτίριο όπου στεγάζονταν η ΣΑΕΚ της ΔΥΠΑ του Μοσχάτου, μετά από παρεμβάσεις μας. Πραγματικά αναρωτιόμαστε για πόσο καιρό εκεί έπαιζαν με την ασφάλεια των συναδέλφων και των συνάδελφών μας. Τα παραπάνω ενδεικτικά και μόνο τα αναφέρουμε, καθώς τα προβλήματα είναι δεκάδες. Είναι γνωστά και τα συναντάμε καθημερινά μπροστά μας. Πιστεύουμε ότι αυτός ο δίκαιος αγώνας χρειάζεται να συνεχιστεί. Χρειάζεται να συνεχιστεί και να θέτει σταθερά στο επίκεντρο τις πραγματικές μας ανάγκες, όπως αυτές προκύπτουν από τις τεχνολογικές εξελίξεις και τις δυνατότητες της εποχής μας. Θεωρούμε παράλογο όταν ακούμε ότι οι πράξεις φόρων από εμάς και τις οικογένειές μας θα φτάσουν τα 70 δις την φετινή χρονιά. Να μην υπάρχει σάλιο για τις δικές μας ανάγκες. Ενώ παράλληλα να δίνονται πάνω από 7 δις για εξοπλισμούς και για πολεμικές αποστολές στην Αφρική, στη Σαουδική Αραβία και όπου στον κόσμο ταξιδεύουν τα κέρδη των λίγων. Θεωρούμε ότι μόνο μέσα από τον αγώνα μας, η συνέχιση της κοινωνικής του θα πετύχουμε πραγματική αναβάθμιση. Με πρακτική άσκηση, επιπληρωμή, με πλήρη ένσημα και ασφάλιση. Με σύγχρονες κτηριακές δομές κατάρτισης που δεν θα συστεγάζονται με τη μόρφα σχολεία του 21ου αιώνα. Με σύγχρονο εξοπλισμό και όχι αυτόν που έχουμε σήμερα, που πολλές φορές είναι πιο χρήσιμος για να εκτίθεται στην ουσία. Με ξεχωριστά σύγχρονα συγγράμματα για κάθε ειδικότητα. Με μόνιμους καθηγητές και διοικητικό προσωπικό, με τις σχολές μας να οδηγούν σε απόκτηση κανονικού πτυχίου και ότι σε αυτή τη βεβαίωση κατάρτιση που οδηγούν σήμερα. Με κατάργηση κάθε κόστους που επιβαρύνουν τις τσέπες μας για πραγματικά δωρεάν σπουδές για όλους. Ακόμα και τη δημιουργία ξεχωριστών εστιών για τους επαρχιωτές που όλο και πληθαίνουν τα τελευταία χρόνια κλπ. Κλείνοντας με τη σημερινή συζήτησή μας, κλείνει ο κύκλος του προηγούμενου συμβουλίου. Εκτιμάμε ότι παρά τις αδυναμίες μας, είχαμε και εμείς τη μικρή μας συμβολή σε όλη αυτή την προσπάθεια για την πραγματική αναβάθμιση των σπουδών και των ζωών μας. Από τη σημερινή διαδικασία, ύστερα από τη διάλυση του Διοικητικού Συμβουλίου, χρειάζεται να εκλεγεί και μια εκπαιδευτική επιτροπή, η οποία θα είναι υπεύθυνη για την οργάνωση και τη διεξαγωγή των εκλογών. Προτείνεται λοιπόν σε αυτή να είναι η Νικολινάκου Εύα, η Αλεξάνδρα Τσακυράκη και η Ανδριάννα Στεφανοπούλου.
Και συγκεκριμένα, οι ημερομηνίες διεξαγωγής των εκλογών προτείνουν να προχωρήσουμε αμέσως μετά σε δυναμικές παρεμβάσεις και κινητοποιήσεις. Η μάχη αυτή φέτος χρειάζεται να αγκαλιάσει και με καλύτερους όρους τους σπουδαστές από τις αντίστοιχες ΑΕΠ του Υπουργείου Υγείας. Φέτος μπορεί να είναι η χρονιά τους. Φέτος πιστεύουμε ότι αν οργανώσουμε καλά τον αγώνα μας, υπάρχει η δυνατότητα να πετύχουμε ώστε να πληρωθεί η πρακτική τους για πρώτη φορά στην ιστορία. Ήδη αυτό ακούστηκε δυνατά από τη συνέλευση στις ΑΕΠ του Δρομοκαητίου. Η συμμετοχή μας στην απεργία μπορεί να αποκτήσει αυτό το χαρακτήρα ως μια πρώτη μεγάλη συλλογική διαμαρτυρία απέναντι στα αυθεντικά που θα στέλνει μήνυμα ότι δεν θα γίνουμε σκλάβοι στον 21ο αιώνα. Δεν ανεχόμαστε την τζάμπα εργασία για κανέναν, δεν ανεχόμαστε να πλουτίζουν κάποιοι λίγοι από τον ιδρώτα μας. Χρειάζεται πιο δυναμικά να ανοίξει η αντιπαράθεση και για μια σειρά σοβαρά προβλήματα που πραγματικά κάνουν την καθημερινότητά μας στις σχολές ανυπόφορη. Για παράδειγμα, υπάρχουν ειδικότητες όπως η αισθητική, η κομμωτική ή η μαγειρική, στις οποίες καλούμαστε να πληρώσουμε πάνω από 100 ευρώ σε κάθε εξάμηνο. Πολλές φορές ξεκινάει και από 250 ευρώ και 300. Θεωρούμε δεδομένο ότι αυτά τα παιδιά θα στείλουν το μήνυμα με τη συμμετοχή τους κατά δεκάδες στο ψηφοδέλτιο του Συλλόγου, ωστόσο όμως αυτό δεν αρκεί. Χρειάζεται σε κάθε ΣΑΕΚ να συζητηθεί πώς θα οργανωθεί η αντίδραση και η διεκδίκηση. Ο Σύλλογος θα αναλάβει να ανοίξει και να δημοσιοποιήσει ακόμα περισσότερο αυτή την άθλια κατάσταση. Το ζήτημα των υποδομών και των εργαστηρίων χρειάζεται άμεσα να τεθεί στο επίκεντρο, καθώς δεν πρόκειται μόνο για θέμα που αφορά την ποιότητα των σπουδών μας, αλλά πολλές φορές τίθεται και θέμα επικινδυνότητας. Αρκεί να πάει κανείς μια βόλτα στη ΣΑΕΚ του Πειραιά, στη Σεβιτανίδιο, στην Κηφισιά, στο ΔΥΠΑ Ηράκλειο και άλλες πολλές. Ας σκεφτούμε μόνο ότι πέρσι αποφάσισαν να κλείσουν το κτίριο όπου στεγάζονταν η ΣΑΕΚ της ΔΥΠΑ του Μοσχάτου, μετά από παρεμβάσεις μας. Πραγματικά αναρωτιόμαστε για πόσο καιρό εκεί έπαιζαν με την ασφάλεια των συναδέλφων και των συνάδελφών μας. Τα παραπάνω ενδεικτικά και μόνο τα αναφέρουμε, καθώς τα προβλήματα είναι δεκάδες. Είναι γνωστά και τα συναντάμε καθημερινά μπροστά μας. Πιστεύουμε ότι αυτός ο δίκαιος αγώνας χρειάζεται να συνεχιστεί. Χρειάζεται να συνεχιστεί και να θέτει σταθερά στο επίκεντρο τις πραγματικές μας ανάγκες, όπως αυτές προκύπτουν από τις τεχνολογικές εξελίξεις και τις δυνατότητες της εποχής μας. Θεωρούμε παράλογο όταν ακούμε ότι οι πράξεις φόρων από εμάς και τις οικογένειές μας θα φτάσουν τα 70 δις την φετινή χρονιά. Να μην υπάρχει σάλιο για τις δικές μας ανάγκες. Ενώ παράλληλα να δίνονται πάνω από 7 δις για εξοπλισμούς και για πολεμικές αποστολές στην Αφρική, στη Σαουδική Αραβία και όπου στον κόσμο ταξιδεύουν τα κέρδη των λίγων. Θεωρούμε ότι μόνο μέσα από τον αγώνα μας, τη συνέχιση της κοινωνίας του θα πετύχουμε πραγματική αναβάθμιση. Με πρακτική άσκηση, επιπληρωμή, με πλήρη έσημα και ασφάλιση. Με σύγχρονες κτηριακές δομές κατάρτισης που δεν θα συστεγάζονται με τη μόροπα σχολεία του 21ου αιώνα. Με σύγχρονο εξοπλισμό και όχι αυτόν που έχουμε σήμερα, που πολλές φορές είναι πιο χρήσιμος για να εκτίθεται στην ουσία. Με ξεχωριστά σύγχρονα συγγράμματα για κάθε ειδικότητα. Με μόνιμους καθηγητές και διοικητικό προσωπικό. Με τις σχολές μας να οδηγούν σε απόκτηση κανονικού πτυχίου και ότι σε αυτή τη βεβαίως κατάρτιση που οδηγούν σήμερα. Με κατάργηση κάθε κόστους που επιβαρύνουν τις τσέπες μας για πραγματικά δωρεάν σπουδές για όλους. Ακόμα και τη δημιουργία ξεχωριστών εστιών για τους επαρχιωτές που όλο και πληθαίνουν τα τελευταία χρόνια κλπ. Κλείνοντας με τη σημερινή συζήτησή μας, κλείνει ο κύκλος του προηγούμενου Συμβουλίου. Εκτιμάμε ότι παρά τις αδυναμίες μας, είχαμε και εμείς τη μικρή μας συμβολή σε όλη αυτή την προσπάθεια για την πραγματική αναβάθμιση των σπουδών και των ζωών μας. Από τη σημερινή διαδικασία, ύστερα από τη διάλυση του Διοικητικού Συμβουλίου, χρειάζεται να εκλεγεί και μια εφορευτική επιτροπή, η οποία θα είναι υπεύθυνη για την οργάνωση και τη διεξαγωγή των εκλογών. Προτείνεται λοιπόν σε αυτή να είναι η Νικολινάκου Εύα, η Αλεξάνδρα Τσακυράκη και η Ανδριάννα Στεφανοπούλου. Και συγκεκριμένα οι ημερομηνίες διεξαγωγής των εκλογών προτείνεται να ξεκινήσουν μάλλον από 27 Δεκάτου του 2024
και η λήξη τους να θέσουμε ως στόχο να είναι 18 Δεκάτου του 2024.